Κύριε Χατζηφωτίου, είμαστε συνδεδεμένοι με το μοναστήριο των Αγίων Αργύρων στην Αργολίδα και βλέπουμε ότι η οικογένεια του Τέος Βασιλιά αυξάνεται, πληθύνεται και προτιμάει την Ελλάδα για τα μυστήρια αυτά της βαφτίσης των παιδιών και ειδικά την Αργολίδα. Κοιτάξτε, κύριε. Ναι, δεν θέλω να σας διακόψω, κύριε Ξενάκη, αλλά το εξής. Μια άλλη δημοσιογράφος ερώτησε κάποιον εκεί από τη συνοδεία γιατί, λέει, βαφτίζεται στην Ελλάδα. Γιατί να μην βαφτίσει στην Ελλάδα? Αυτό στην Ελλάδα γεννήθηκε από Έλληνα πατέρα, παππού και προπάπου. Και εδώ έζησε, εδώ σπούδασε, εδώ υπηρέτησε, που πολλοί Έλληνες δεν πάνε στο στρατό. Ναι. Γιατί να μην βαφτίσει τα παιδιά του εδώ? Τι ερώτηση. Ίσως γιατί δεν μένει ήταν εδώ. Αυτό. Όχι, όχι. Ίσως ρώτησε γιατί δεν μένει εδώ, για παράδειγμα. Δεν μένει στην Ελλάδα. Δεν μένει εδώ διότι αυτοί τον κάνανε να μην μένει εδώ. Ο άνθρωπος τους είπε: δώστε μου το σπίτι στο Τατόι και πάρτε 11.000 στρέμματα που σας τα χαρίζω. Ναι. Του παππού του, πληρωμένα, και να λείπουν τα άλλα όλα. Λοιπόν, γιατί? Και εδώ θα μείνει, και εδώ θα βαφτίσει, και κακώς θα ρωτήσανε. Ξέρετε γιατί έχει αυτή την προτίμηση, ακούω, ειδικά στην περιοχή της Αργολίδας? Τον βλέπουμε πολύ συχνά να βρίσκεται εκεί. Υπάρχει το σπίτι στο Πορτοχέλι. Α, και γι' αυτό βρίσκεται εκεί. Δεν ξέρω αν είναι δικό του ή αν είναι, θα το αγοράσει ή το αγόρασε. Δεν ανακατεύομαι εγώ σε αυτά. Αλλά αν είχε το σπίτι του στο Τατόι, θα βάφτιζε στο Τατόι. Μάλιστα. Στο Τατόι έχουν μπει μέσα, εγώ έκανα ρεπορτάζ, και έχουν ξυλώσει και τα πλακάκια της πισίνας. Το Τατόι, έχετε απόλυτο δίκιο, είναι κάτι θλιβερό αυτό που συμβαίνει θλιβερό, εκεί. Θλιβερό, κάτι παραπάνω από θλιβερό. Όλοι οι λαοί, όλα τα κράτη τα πολιτισμένα έχουν αναδείξει την ιστορική κληρονομιά τους. Δεν έχει καμία σχέση με πολιτεύματα, θεσμούς και όλα τα υπόλοιπα αυτό. Έχει σχέση με την ιστορία τους. Θα έπρεπε όντως να έχουν φροντίσει να το ναι, αναπλάσουν, να το αναπαλαιώσουν. Κύριε Ξενάκη, οποιαδήποτε να είναι η πολιτική τοποθέτηση σε ένα Έλληνα, δικαίωμά του να είναι ό,τι θέλει, σωστό, εκτός πολύ σωστό, ακόματα, αλλά δεν μπορείς να μην το δεις το πράγμα, και αυτός ο Χριστιανός ήταν Ρωμιός και πιστεύει. Εγώ έχω μιλήσει μαζί του πάρα πολλές φορές και είναι Έλληνας. Λοιπόν, τον έχουν παραδώσει, εδώ στη Γιουγκοσλαβία τους παραδώσανε τα, που δεν ήταν ποτέ βασιλιάς, πρίγκιπας ήτανε. Του δώσαν τα κλειδιά να πάει να εγκατασταθεί. Τα παιδιά του Βιτόριο Εμμανουέλε στην Ιταλία έχουν πάρει τα σπίτια τους, τα φτάσουν. Παντού. Εμείς η εμπάθεια μας έφαγε. Πέραν τούτου, πέραν των μελών της οικογένειας, τώρα εγώ μιλάω για το Τατόι που είπατε πριν και είναι πολύ σωστό αυτό. Είναι κρίμα που δεν έχει αξιοποιηθεί, δεν έχει αναπαλαιωθεί. Να και ο καθένας σας το εκτιμάει όπως θέλει όταν το επισκέπτεται. Υπάρχει εργοτάξιο. Ναι. Κύριε Ξενάκη, υπάρχει εργοτάξιο εκεί, δεν ξέρω τι θα το κάνουν. Αν το κάνουν και αυτό, ό,τι κάνουν και τα περισσότερα. Δηλαδή να μαζεύουν πιτσιρίκια, ποιος ξέρει τι θα το κάνουν. Πάντως είναι κρίμα γιατί όντως είναι ένα κομμάτι της ελληνικής ιστορίας. Ο καθένας μπορεί να έχει την άποψή του για την ιστορία, όπως σωστά λέτε. Απέναντι από εκεί έχει τους τάφους των προγόνων του, του πατέρα του, της μάνας του. Τι πράγματα είναι αυτά? Αυτά που κάνουμε δηλαδή είναι τρελά. Καλά, τώρα πάντως δεν συμβαίνουν οι ακρότητες που συνέβαιναν παλιά, έτσι. Τα αεροπλάνα, τα ελικόπτερα, δεν συμβαίνουν για πράγματα. Ο κόσμος τα έχει ξεπεράσει αυτά, νομίζω. Και βεβαίως ο καθένας μπορεί να έχει τις τοποθετήσεις του. Διακόπτουμε, κυρίες και κύριοι, για να συνδεθούμε και πάλι με την Ερμιόνη. Κάνει δηλώσεις ο Παύλος για να ακούσουμε. Δεν τις έχουν δει ακόμα, θα τις δουν τώρα να πάνε στο σπίτι. Μάθαμε ότι είναι σε χρώμα ελληνικό πάντως. Α, σημεί. Οι Έλληνες δεν είναι πολύ? Όχι, έχω κάνει μόνο οικογένεια και κοντινούς φίλους. Θα μείνετε το καλοκαίρι? Μάλιστα, ως τέλη Αυγούστου. Τελικά οι νονοί ήταν πολλοί από ό,τι μάθαμε, 7? Μάλιστα, 7 ήταν. Τώρα θα ακολουθήσει δεξίωση και γλέντι από ό,τι μάθαμε? Όχι, ένα έτσι απλό βραδινό φαγητό. Μεσογειακή κουζίνα. Είναι μεσογειακή κουζίνα, στο σπίτι. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Καλό σας βράδυ. Να σας ζήσει. Να είστε καλά. Να σας ζήσει. Μόλις ολοκληρώθηκε λοιπόν, Τζίνα μου, το μυστήριο της βάφτισης του μικρού Αριστίδη Σταύρου, όπως πήρε το όνομά του, στη Μονή. Ακριβώς, Ελεονόρα. Δεν ξέρω αν με ακούτε. Βεβαίως και σε ακούμε, ακούσαμε μόλις τώρα και τις δηλώσεις του Παύλου. Ακριβώς. Από ό,τι καταλάβαμε λοιπόν ήταν σε πολύ κλειστό οικογενειακό κύκλο το μυστήριο. Τώρα θα γίνει μια δεξίωση στο σπίτι του Τέος. Ωστόσο η λίστα των καλεσμένων είναι αρκετά περιορισμένη, όπως ακούσαμε και από τον ίδιο τον Παύλο. Προτίμησαν να κάνουν σε πολύ κοντινό και στενό περιβάλλον. Ήτανε μόνο τα μέλη της οικογένειας, Ελεονόρα.
Έκλαψε, μάθαμε αν έκλαψε ο μικρός. Ανάδοχη του μικρού. Έκλαψε. Τώρα, όπως είπες και εσύ και όπως ακούσαμε βεβαίως και στις δηλώσεις, θα ακολουθήσει μια δεξίωση με ελληνική κουζίνα και πολλή μουσική στο σπίτι του Παύλου, στο Πορτοχέλη. Μάλιστα. Ενώ όπως ακούσαμε θα παραμείνουν εδώ και για τις υπόλοιπες ημέρες του καλοκαιριού. Πες μας λιγάκι αν έχεις καταφέρει να μάθεις την πληροφορία του αν έκλαψε ο μικρός ή όχι. Γιατί οι γονείς του ήλπιζαν ότι ενδεχομένως... Μας είπε πριν... Mm-hmm. Λοιπόν, για τις μπομπονιέρες με ρώτησες ή αν έκλαψε. Για το εάν έκλαψε ο μικρός. Για τις μπομπονιέρες ακούσαμε από τον ίδιο τον Παύλο ότι είναι σε ασημή χρώμα. Σαφώς θα είναι κάτι σαν κόσμο ενδεχομένως ή αναμνηστικό ασημένιο. Ναι, αλλά απλά, θέλω να μας πεις λεπτομέρειες από το μυστήριο. Λοιπόν, θα σου πω το εξής. Όπως μας είπε πριν ο Κωνσταντίνος και η Άννα Μαρία που βγήκαν πρώτοι, έκλαψε, λέει, όσο έπρεπε να κλάψει. Αυτό ακριβώς μας είπε, ότι ήταν αρκετά ζωηρός, ότι όλη η οικογένεια ήταν ιδιαίτερα συγκινημένη, γιατί αυτό είναι το μικρό τους εγγονάκι.